Πότε είναι να μαζευτούμε εδώ πέρα, θα ξεχωριστούμε με κοινωνία 2. Ξεκινάμε 2 η ώρα, 2 και 10 ξεκινάμε. Να κλείσει τα στρατόπεδα ρατσιστικά αμέσως και να νομιμοποιήσουν όλους τους προσφύγες και τα μετανάστες. Όταν μπαίνει ένας προσφύγες μετά στη χώρα του, πρέπει να κοιτάς γιατί ο άνθρωπος εγκαταλείψε τη χώρα του. Τι κινδυνεύει. Une politique bien définie avec la démocratie. L'Afrique est riche, l'Afrique est riche. Frères et sœurs, soyons unis, unité. Σύντροφοι και συντρόφισσες, είμαστε κίνηση, χειραφέτησαμε αμηδενική ανοχή και ενώνουμε τη φωνή μας μαζί σας απέναντι στη φασιστική απειλή, απέναντι στους Ναζί. Θα θυμίσω ότι η τελική λύση ξεκίνησε από τους ανθρώπους με αναπηρία από το 1936, όπου 275.000 άνθρωποι με αναπηρία θανατώθηκαν από το Χίτλερ. Σήμερα το φαινόμενο συνεχίζει να υπάρχει. Η πράσινη πτέρυγα της ναζιστικής οργάνωσης θεωρεί ότι πρέπει να στηρώσει όλους τους ανθρώπους με αναπηρία ή και να τους εξοντώσει. Η κίνηση χειραφέτησης βρίσκεται εδώ απέναντί σας για να δηλώσει ότι στους 400 Σύριους του συντάγματος ήταν και 11 πρόσφυγες με αναπηρία. 11 πρόσφυγες με αναπηρία που με συντονισμένες ενέργειες κατορθώσαμε να τους αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ολίγοι, ότι δεν έχουμε αποδεχτεί το κτίνο. Και με τον τρόπο μας μπήκαμε σε μια διαδικασία και αυτή τη στιγμή βρίσκονται στους χώρους και στα μέρη που επέλεξαν οι ίδιοι. Και θεωρούμε ότι από εδώ ξεκινάνε τα πράγματα, από τους δρόμους και από την καθημερινή μάχη με το τέρας. Sans voix d'Afrique en Jamaïque pour tous ceux qu'on n'entend pas missing yo. Some word for suffer from Kingston to Wida, give me sound and fire. Hey, tell them already, have it, tell them again. Tell them already, tell them already, have it, tell them again. Them a murderer. Γιατί τα οράκια αυτά των λαών ούτε επιτεκίνονται, ούτε σκοτώνονται, ούτε πεθαίνουν. Συνεχίζονται από τους νεότερους. Καθήκον μας όλοι εμείς σήμερα να δώσουμε τα χέρια ειρηνικά, αδελφικά, να συντρίψουμε, όχι να σφάξουμε και να σκοτώσουμε, να συντρίψουμε τους μηχανισμούς εκείνους που σκοτώνουν για τον αγώνα, για την ελευθερία, για την κοινωνία εκείνη που θα είμαστε όλοι ένας και οι άνθρωποι θα είναι πάνω από το τέλος. Όλοι τα χέρια μας ενωμένα!
Ευχαριστούμε την κυρία Κατρίνα Μητσοτάκη.